Καλώς ήρθες σε ένα ακόμα επεισόδιο της Μαθηματικής Ολυμπιάδας του Δημήτρης Lab of Science. Σήμερα θα δούμε μαζί μια πολύ ωραία άσκηση από το διαγωνισμό Θαλής 2006. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Η άσκηση αυτή έχει δύο ερωτήματα. Το πρώτο ερώτημα μου λέει να αποδείξουμε ότι η τρίτη ρίζα του 2 συν τρίτη ρίζα του 3 είναι μεγαλύτερο από την τρίτη ρίζα του 19. Να δείξετε ότι λοιπόν αυτό είναι το πρώτο ερώτημα, και το δεύτερο ερώτημα μου λέει να λύσουμε την εξίσωση 2 στη μείον 1 επί χ συν χ στη μείον 1 ισούται με την τρίτη ρίζα του 38 προς τρίτη ρίζα του 2 και τρίτη ρίζα του 3. Αυτή λοιπόν ήταν μία από τις ασκήσεις που ετέθησαν στον διαγωνισμό Θαλής 2006. Στο σημείο αυτό θα σου πρότεινα να πατήσεις pause στο βίντεο και να προσπαθήσεις μόνοι και μόνος να λύσεις την άσκηση και στη συνέχεια να επανέλθεις, να δεις το υπόλοιπο βίντεο για να επιβεβαιώσεις την ορθότητα των αποτελεσμάτων σου. Και βέβαια μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι, να πατήσεις το καμπανάκι για να λαμβάνεις ειδοποιήσεις και να κοινοποιήσεις το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης σε φίλους, γνωστούς και συμμαθητές σου, ώστε και αυτοί με τη σειρά τους να έρθουν, να κάνουν εγγραφή και να μεγαλώσει ακόμα περισσότερο η παρέα μας. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα λύσουμε αυτή την άσκηση. Καταρχήν, για το πρώτο ερώτημα θα πρέπει να αποδείξουμε μία βασική σχέση. Η σχέση που καλούμε να αποδείξω είναι η εξής. Αν α και β δύο αριθμοί θετικοί με α διάφορο του β, τότε το α συν β είναι μεγαλύτερο από το 2 ρίζα αβ. Πάμε λοιπόν να αποδείξουμε αυτή τη σχέση, γιατί θα τη χρειαστούμε. Θεωρώ τη σχέση ως θέσφατη, ως δεδομένο δηλαδή, και θα κάνω πράξεις για να οδηγηθώ σε μία αληθή ανισότητα. Το γνωρίζουμε αυτό, Ένας τρόπος απόδειξης είναι να πάρουμε αυτό που μας δίνουν ως δεδομένο, να κάνουμε πράξεις και να καταλήξουμε σε μία σχέση που είναι προφανές, είναι εξόφθαλμο ότι ισχύει, και άρα ισχύει και η αρχική μας υπόθεση. Υψώνω στο τετράγωνο και τα δύο μέλη, οπότε έχω α και β στο μεγαλύτερο του 2 ρίζα αβ. Εδώ να σημειώσω ότι μπορώ να υψώσω στο τετράγωνο και τα δύο μέλη, γιατί και τα δύο μέλη είναι θετικά. Πώς το ξέρω? Το α και το β είναι θετικά, άρα το άφασμα α και β είναι θετικό. Η ρίζα είναι πάντοτε θετική και ο θετικός 2 επί τη ρίζα θα δώσει θετικό αριθμό. Άρα λοιπόν έχω αυτό στο τετράγωνο και επομένως θα έχω ότι το α τετράγωνο και 2αβ και β τετράγωνο, ανάπτυγμα ταυτότητας παιδιά, μεγαλύτερο του 4αβ, και επομένως φέρνω το 4αβ στο πρώτο μέλος και έχω α τετράγωνο και 2αβ μείον 4αβ και β τετράγωνο μεγαλύτερο του 0, και άρα το α τετράγωνο μείον 2αβ και β τετράγωνο μεγαλύτερο του 0, και επομένως το α μείον β και όλο το τετράγωνο μεγαλύτερο του 0. Με δεδομένο ότι οι αριθμοί α και β είναι διαφορετικοί, άρα η διαφορά αυτών των δύο θα είναι ένας πραγματικός αριθμός, διάφορος του 0. Και επομένως ο αριθμός αυτός
η διαφορά δηλαδή των α και β, στο τετράγωνο θα μου δίνει έναν αριθμό που είναι μεγαλύτερος του μηδενός, άρα όπερ έδι δείξε, δηλαδή το οποίο και μόλις σου απέδειξα. Συνεπώς, μπορώ να κάνω χρήση αυτής εδώ της σχέσης την οποία έχω πλέον αποδείξει. Και πάμε να δούμε πώς θα τη χρησιμοποιήσουμε αυτή τη σχέση. Σύμφωνα λοιπόν με τη σχέση αυτή, προκύπτει ότι η τρίτη ρίζα του 2 συν η τρίτη ρίζα του 3, α και β, θα είναι μεγαλύτερο από το 2 ρίζα α β. Σωστά? Το καταλαβαίνεις τι έκανα? Θεωρώ αυτόν τον αριθμό για α και αυτόν για β. Άρα θα έχω ότι το α συν β θα είναι μεγαλύτερο από το 2 ρίζα του γινωμένου α επί β. Παιδιά, το α επί β είναι όλο, στην υπόρρουση ποσότητα. Το καταλαβαίνουμε αυτό? Και πάμε να συνεχίσουμε. Από εδώ λοιπόν συνεχίζει ότι το τρίτη ρίζα του 2 και τρίτη ρίζα του 3 είναι μεγαλύτερο από το 2 ρίζα. Για πρόσεξε εδώ, ρίζα α επί ρίζα β, να το θυμίσω, ρίζα α επί ρίζα β, και για την ακρίβεια νιωστή ρίζα α επί νιωστή ρίζα του β, κάνει νιωστή ρίζα του α επί β. Άρα λοιπόν εδώ μπορώ να γράψω ότι είναι η τρίτη ρίζα του 6. Σωστά? Και επομένως η τρίτη ρίζα του 2 συν η τρίτη ρίζα του 3 είναι μεγαλύτερη από το 2. Για να δούμε λίγο ποια είναι η τετραγωνική ρίζα της τρίτης ρίζας του 6. Παιδιά, ρίζα της τρίτης ρίζας του 6 είναι, εδώ έχω 6 στην 1 τρίτο, 6 υψωμένο στην 1 τρίτο και όλο υψωμένο στην 1 δεύτερο. Άρα έχω 6 υψωμένο στην 1 τρίτο επί 1 δεύτερο, δηλαδή 6 υψωμένο στην 1 έκτο, δηλαδή έχω την έκτη ρίζα του 6. Άρα λοιπόν εδώ έχω 2 επί έκτη ρίζα του 6. Αυτό εδώ πέρα το καταλαβαίνεις? Να σου θυμίσω βασική ιδιότητα, γράφτο στο τετραδιό σου, κάνε pause το βίντεο και γράφτο και θα σου το εξηγήσω. Α στην μη προς νη γνωρίζουμε ότι ισούται με την ιωστή ρίζα του α εις τη μη. Από εδώ προκύπτει αυτό. Άρα λοιπόν καταλήγω σε αυτή εδώ την σχέση, την οποία μπορώ λίγο να προχωρήσω και να πω ότι η τρίτη ρίζα του 2 συν η τρίτη ρίζα του 3 μεγαλύτερο. Για πρόσεξε λίγο, το 2 δεν μπορώ εγώ να το γράψω έκτη ρίζα του 2 εις την έκτη, και άρα αυτό εδώ παιδιά το δεύτερο μέλος θα γίνει έκτη ρίζα του 2 εις την έκτη επί έκτη ρίζα του 6, και με βάση την ιδιότητα νιωστή ρίζα α επί νιωστή ρίζα β νιωστή ρίζα του α επί β, αυτό εδώ μπορώ να το γράψω ως έκτη ρίζα του 2 εις την έκτη επί 6. Σωστά? Άρα λοιπόν εδώ θα έχω έκτη ρίζα του 2 στην έκτη επί 6. Τώρα πώς αυτό εδώ εγώ θα το κάνω τρίτη ρίζα του 19? Δεν θα το κάνω παιδιά, δεν γίνεται. Τι θα κάνω? Απλά θα το συγκρίνω. Για να το δούμε. Το έκτη ρίζα του 2 εις την έκτη επί 6 μου κάνει, παιδιά, 2 εις την έκτη μου κάνει 2 ή 2, 4, 2, 4, 8, 2, 8, 16, 2, 16, 32, 2, 32, 64.
6 φορές το 64 κάνει 6, 6, 36, 360, 4, 6, 24, 384. Αυτό λοιπόν είναι η έκτη ρίζα του 384. Παράλληλα, το τρίτη ρίζα του 19 ισούται, παιδιά, δεν μπορώ να συγκρίνω έκτη ρίζα με τρίτη ρίζα, άρα πρέπει και αυτό εδώ να το κάνω έκτη ρίζα. Πώς θα το κάνω? Θα πολλαπλασιάσω εδώ με το 2 και θα γίνει έκτη ρίζα του 19 στο τετράγωνο. Το καταλαβαίνεις γιατί? Για πρόσεξε, τρίτη ρίζα του 19 μπορώ να γράψω ότι είναι το 19 εις την 1 τρίτο. Και επομένως είναι το 19 εις την 1 επί 2 προς 3 επί 2, δηλαδή εδώ δεν είναι ισοδύναμη, παιδιά, είναι ίσον. Είναι το 19 εις την 2 έκτα, άρα είναι η έκτη ρίζα του 19 τετράγωνο. Το καταλαβαίνεις? Βασικές ιδιότητες, οριζόν. Αυτό λοιπόν είναι η έκτη ρίζα του 19 τετράγωνο. Και αυτό είναι, παιδιά, πόσο κάνει 19 τετράγωνο? Επειδή βαριέμαι να κάνω πράξεις, 19 τετράγωνο είναι 19 επί 19, δηλαδή είναι 20 μείον 1, που μου κάνει 19, επί 20 μείον 1, έτσι δεν είναι? 19 επί 19. Άρα αυτό μου κάνει 20, 400, μείον 20, μείον 20, συν 2, δηλαδή αυτό μου κάνει 400 μείον 40 που κάνει 360 και 2, 362. Άρα αυτό εδώ είναι η έκτη ρίζα του 362. Παρατηρώ ότι το 384 είναι μεγαλύτερο από το 362 και επομένως η έκτη ρίζα του 384 θα είναι μεγαλύτερη από την έκτη ρίζα του 362. Άρα, παιδιά, αυτό εδώ είναι μεγαλύτερο τελικά από την έκτη ρίζα του 362, δηλαδή, ποια είναι η έκτη ρίζα του 362? Είναι η τρίτη ρίζα του 19. Άρα, τρίτη ρίζα του 19 ή, αν θες, για να μην σε μπερδεύω, έχω ήδη αποδείξει ότι αυτό είναι μεγαλύτερο από την τρίτη ρίζα του 19. Όπερ δίδειξε λοιπόν, να το πρώτο ερώτημα, πώς απαντάτε. Απλό ήτανε το πρώτο ερώτημα, νομίζω απλό. Πάμε τώρα να δούμε το δεύτερο ερώτημα. Θα σβήσω εδώ. Πάμε λοιπόν να αποδείξουμε το δεύτερο ερώτημα. Δεν είναι απόδειξη, παιδιά, είναι να λύσουμε την εξίσωση. Λοιπόν, 2 εις την μείον 1 επί χ συν χ στη μείον 1 ισούται με τρίτη ρίζα του 38 προς τρίτη ρίζα του 2 συν τρίτη ρίζα του 3. Για να το δούμε. Καταρχάς, εδώ έχω τον θετικό 2 υψωμένο σε μία δύναμη. Όπου και να υψώσω τον θετικό αριθμό θα παραμείνει θετικός. Συνεπώς, εδώ έχω ότι αυτό το άθροισμα ισούται με αυτό το κλάσμα ριζών που είναι θετικό και άρα και το πρώτο μέλος πρέπει να είναι θετικό και επειδή, όπως καταλαβαίνεις εδώ, αυτοί οι δύο όροι είναι ομόσιμοι, το πρόσημό τους εξαρτάται από το πρόσημο του χ, αλλά εγώ θέλω αυτό το άθροισμα να είναι θετικό, άρα, παιδιά, πότε μπορώ να έχω ένα άθροισμα δύο ομοσίμων και να είναι θετικό? Μόνο αν αυτοί οι δύο είναι ομόσιμοι. Άρα
θέλω το χ μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Όμως, εδώ έχω χ στη μείον 1, άρα θα έχω χ που θα βρεθεί σε παρονομαστή, οπότε θέλω το χ διάφορο του μηδενός και επομένως θέλω το χ μεγαλύτερο του μηδενός. Συνεπώς, αν υπάρχει λύση αυτής εδώ της εξίσωσης, θα υπάρχει μόνο για χ μεγαλύτερο του μηδενός. Άρα θέλω χ μεγαλύτερο του μηδενός. Το κρατάω και πάω να λύσω την εξίσωση. Εδώ λοιπόν θα έχω ότι η τρίτη ρίζα του 38 προς την τρίτη ρίζα του 2 συν την τρίτη ρίζα του 3 είναι ίσο με το 2 στη μείον 1 επί χ συν χ στη μείον 1 από την εκφώνηση. Δηλαδή είναι ίσο με χ δεύτερα συν 1 προς χ και με χρήση αυτής εδώ της σχέσης αυτό εδώ θα είναι μεγαλύτερο από το 2 ρίζα χ δεύτερα επί 1 προς χ, το οποίο ισούται, συνεχίζω εδώ, αυτό είναι το 2 επί ρίζα, το χ με το χ φεύγει και μου μένει η ρίζα του 1 δεύτερο, άρα αυτό ισούται με το ρίζα του 4 δεύτερα. Παιδιά, το 2 το γράφω τετραγωνική ρίζα του 4, άρα αυτό ισούται με τη ρίζα του 2. Δηλαδή, κατέληξα ότι αυτό εδώ το πράγμα ισούται με την τετραγωνική ρίζα του 2. Και επομένως, παιδιά, το 38 δεν είναι το 2 επί 19, άρα έχω τρίτη ρίζα του 2 επί 19 προς τρίτη ρίζα του 2 συν τρίτη ρίζα του 3, που το θέλω μεγαλύτερο του ρίζα 2, δηλαδή τρίτη ρίζα του 2 επί τρίτη ρίζα του 19, εδώ σπάω τη ρίζα, νιωστή ρίζα του κινωμένου α επί β ισούται με νιωστή ρίζα του α επί νιωστή ρίζα του β, Άρα λοιπόν έχω αυτό προς τρίτη ρίζα του 2 συν τρίτη ρίζα του 3, που το θέλω μεγαλύτερο από την τετραγωνική ρίζα του 2 και επομένως θέλω την τρίτη ρίζα του 2 επί το κλάσμα τρίτη ρίζα του 19 προς τρίτη ρίζα του 2 και τρίτη ρίζα του 3 μεγαλύτερο του ρίζα 2. Σωστά? Όμως παιδιά, αυτό εδώ το κλάσμα τι είναι? Για προσέξτε. Η τρίτη ρίζα του 19 γνωρίζω ότι είναι μικρότερη από την τρίτη ρίζα του 2 συν τρίτη ρίζα του 3. Συνεπώς, το κλάσμα τρίτη ρίζα του 19 προς τρίτη ρίζα του 2 και τρίτη ρίζα του 3 έχει αριθμητή μικρότερο του παρονομαστή. Συνεπώς αυτό εδώ είναι μικρότερο της μονάδος και άρα για να ισχύει αυτή εδώ η ανίσωση θα πρέπει τι? Θα πρέπει η τρίτη ρίζα του 2 να είναι μεγαλύτερη από την τετραγωνική ρίζα του 2. Το καταλαβαίνουμε αυτό? Αυτός ο αριθμός θα πολλαπλασιαστεί με ένα κλάσμα που είναι μικρότερο της μονάδας. Και εγώ θέλω αυτό το γινόμενο μεγαλύτερο του ρίζα 2. Για να συμβαίνει αυτό θα πρέπει αναγκαστικά η τρίτη ρίζα του 2 να είναι μεγαλύτερη από την τετραγωνική ρίζα του 2 και επομένως, παιδιά, για να τα συγκρίνω θα τα κάνω όλα έκτη ρίζα, άρα θα πρέπει η έκτη ρίζα του 2 στο τετράγωνο να είναι μεγαλύτερη. Παιδιά, εδώ είναι τετραγωνική, άρα εννοείται το 2, θα πολλαπλασιάσουμε το 3. Άρα
πρέπει να είναι μεγαλύτερη από την έκτη ρίζα του 2 ή στην τρίτη. Δηλαδή, έχω δύο ρίζες ιδίας τάξεως, η πρώτη είναι μεγαλύτερη από τη δεύτερη, άρα η υπόρριζη ποσότητα της πρώτης θα πρέπει να είναι μεγαλύτερη από την υπόρριζη ποσότητα της δεύτερης, δηλαδή, για όσους δεν καταλάβανε, θα πρέπει το 4 να είναι μεγαλύτερο από το 2, 2, 4, 2, 4, 8. Το οποίο όμως αυτό, παιδιά, είναι άτοπο. Δεν έχει τόπο να σταθεί, εντάξει. Είναι άτοπο από το α το στερητικό, που σημαίνει χωρίς τόπο, δηλαδή δεν στέκεται, δεν μπορεί να σταθεί. Άρα λοιπόν, παιδιά, εμείς αποδείξαμε ότι αυτή εδώ η εξίσωση που μας ζητείτε να λύσουμε πολύ απλά είναι αδύνατη. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας άσκηση. Ελπίζω να σου άρεσε, να την κατάλαβες και να σε βοήθησε να καλλιεργήσεις και να αναπτύξεις λίγο περισσότερο την μαθηματική σου σκέψη και την κριτική σου ικανότητα. Το έχω πει πάρα πολλές φορές, θα το πω μία ακόμα φορά. Τα μαθηματικά δεν είναι αυτά εδώ τα στεγνά πράγματα, τρίτη ρίζα του 2 και έκτη ρίζα του 19. Τα μαθηματικά είναι ένας τρόπος για να βοηθηθείς να καλλιεργήσεις την λογική σκέψη. Στη σημερινή κοινωνία έχουμε χορτάσει από επιστήμονες, αλλά δυστυχώς μας λείπουν άνθρωποι που μπορούν να σκέπτονται. Ελπίζω να γίνεις ένας από αυτούς στην αυριανή κοινωνία. Περιμένω κάτω στα σχόλια ερωτήσεις, απορίες, ενστάσεις ή γιατί όχι να αντιπροτείνεις τον δικό σου τρόπο επίλυσης αυτής της άσκησης. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες το βίντεο αυτό. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.